κάθε στιγμή μοναδική radio.gr, κάθε Σάββατο και Κυριακή θα λέμε τις απόψεις μας, τις αντιρρήσεις μας, τις επιθυμίες μας, τους πειρασμούς μας, τις ανάγκες μας, τα όνειρά μας, τις φιλοδοξίες μας και θέλουμε πάντα να είναι ισχυρότερα και μεγαλύτερα από την ιστορία σας και το παρελθόν σας. Δεν θα λέμε αθλητικά ζώδια, τον καφέ, γκρίνιες, γκαντεμιές, απεσιοδοξίες. Μαζί μου σήμερα ένας εκλεκτός καλεσμένος που θα κάνει πραγματικά την κάθε στιγμή μοναδική σας. Ένας άνθρωπος που θα μου επιτρέψει να διαβάσω λίγα πράγματα για το βιογραφικό του, ξεκινώντας από το τέλος. Θεωρείται ένας από τους σπουδαιότερους επιστήμονες παγκοσμίως γύρω από την ψυχιατρική, ο καθηγητής ψυχίατρος Ιωάννης Νέστορος. Καλώς ήλθες. Είναι μεγάλη τιμή για την εκπομπή και για το σταθμό και για μένα προσωπικά που αποδέχθης τόσο εύκολα την πρόταση. Είναι μεγάλη ευχαρίστηση και τιμή και για μένα. Θα ήθελα έτσι να μιλήσουμε αρκετά γύρω από αυτά τα θέματα. Έχει ο καθηγητής Γιάννης Νέστορος, έχει και μια πρωτοτυπία ως γιατρός. Είναι, θα έλεγα, γιατρός διανοούμενος. Συνήθως οι γιατροί είναι στιγνοί, δεν έχουν προλάβει να αποκτήσουν κλασική παιδεία και έτσι και να έχουν μόρφωση. Επιστήμονες πολύ σοβαροί και άξιοι που δεν είμαστε σε θέση για όνομα του Θεού να τους κρίνουμε για την επιστημονοσύνη τους, συγγνώμη για το Σαββάμ, και για τις γνώσεις τους, αλλά παρόλα αυτά υστερούν σε μια αντίληψη του τι συμβαίνει στον κόσμο. Εσύ, Γιάννη, είσαι ένας ξεχωριστός γιατρός. Και θα ήθελα να μας μιλήσεις πρώτα απ' όλα για το όραμά σου, για τα αμφιαρά, για να μας πεις τι είναι, έτσι. Ναι. Σήμερα ξέρετε ότι, λέμε ότι ζούμε στην εποχή της υπερεξειδικευσής. Ας πούμε, σε λίγο καιρό θα έχουμε γιατρό για το δεξί μάτι και γιατρό για το αριστερό μάτι. Εγώ αντίθετα, αν θέλεις, από την αρχή διάλεξα έναν δρόμο, αντί να επικεντρώνομαι, να απλώνομαι στα γνωστικά αντικείμενα με τα οποία ασχολήθηκα. Δεν τελείωσα την ιατρική. Στη συνέχεια έκανα ψυχιατρική. Τον καιρό τουλάχιστον που ειδικευόμουν εγώ σαν ψυχίατρος, οι ψυχίατροι γίνονταν ή φαρμακοθεραπευτές ή ψυχοθεραπευτές. Κάναν, ας πούμε, επιλογή και αυτοί που γίνονταν ψυχοθεραπευτές δεν ασχολούνταν καθόλου με τα φάρμακα και αυτοί που ασχολούνταν με τα φάρμακα δεν ασχολούνταν καθόλου με τη ψυχοθεραπεία. Εγώ επέλεξα να γίνω και τα δύο. Αυτά τα φάρμακα τότε ήταν απέσια τη δεκαετία του 70. Τους ασθενείς μας τους λυπόσουν. Δεν ήξερες τι είναι καλύτερο, η αρρώστια του ή η θεραπεία. Μάλλον τι είναι χειρότερο. Τέλος πάντων, εγώ παρόλο που, ας πούμε, είχα διαλέξει την ψυχοθεραπεία, είχα πει με το μυαλό μου, εντάξει, τα φάρμακα τώρα είναι απέσια, αλλά ποιος ξέρει τι θα γίνει στο μέλλον. Όπως και έγινε, έτσι, και σήμερα έχουμε φάρμακα στην ψυχιατρική που είναι πολύ αποτελεσματικά, χωρίς καθόλου ή πολύ λίγες παρενέργειες. Οπότε αυτό είναι το πρώτο μου άπλωμα. Δεν είναι σούπερ ειδικό στη ψυχοθεραπεία ή σούπερ ειδικό στη φαρμακοθεραπεία. Έκανα και στα δύο. Τι είναι αυτό όμως που σε οδηγεί να πάρεις την απόφαση ότι δεν θα υπερεξειδικευτώ σε μια εποχή που έτεινε προς τα εκεί, που δείχνανε. Τι ήταν αυτό που άγγιξε την ψυχή σου και είπες... Αν θέλεις, εγώ από ίσως το Παγκύπριο Γυμνάσιο που με καθόρισε, γιατί εγώ είμαι από την Κύπρο και σπούδασα στο Κυπριακό Εκπαιδευτικό Σύστημα. Και είχα τη μεγάλη τύχη να είμαι μαθητής στο Παγκύπριο Γυμνάσιο. Το οποίο πρέπει να λέγεται Παγκύπριο Πανεπιστήμιο. Ναι, ήταν φοβερό, έτσι. Και από τότε, ας πούμε, μας είχαν βάλει στο μυαλό μας αυτή την ιδέα ότι ένας μορφωμένος άνθρωπος πρέπει να είναι όπως στην αναγέννηση που ξέρεις, ας πούμε, τη φιλοσοφία. Αυτή ήταν η ιδέα, αυτό ήταν το πρότυπο. Ας πούμε, ό,τι και να γίνεις, παραδείγματος δεν μπορεί να ξέρεις αρχαία ελληνικά άπτεστα, ας πούμε. Πρέπει να ξέρεις αρχαία ελληνικά, να ξέρεις φιλοσοφία, να ξέρεις αυτό, να ξέρεις το άλλο. Και εντάξει, γίνει και κάτι άλλο, αλλά δεν μπορείς να μείνεις ένας άνθρωπος και γενικά αυτή η ενθάρρυνση να είσαι αυτός ο αναγεννησιακού τύπου άνθρωπος.
που είναι ακριβώς η αντίθετη ιδέα με τη σημερινή. Γι' αυτό και θα κάποιο τρόπο εμένα μου έτυχε, ας πούμε, γιατί κάνω πολλά πράγματα, μεταξύ άλλων είμαι και πραγματογνώμονας στο δικαστήριο, οπότε με ρωτάω ο πρόεδρος ενός στρατιωτικού, κύριε μου, τι είστε? Και ότι είπα ότι είμαι και ψυχίατρος, είμαι και ψυχοθεραπευτής, είμαι και νευροφυσιολόγος, γιατί ξέρω τι άλλο του είπα, καθηγητής πανεπιστημίου κλπ. Μου λέει καλά. Τι γίνεται, δηλαδή αντέδρασε λίγο με την ιδέα ότι αυτό που λέει ο λαός, ας πούμε, πολυτεχνίτης και κοσμήτης. Σαν να θεωρούσε ο άνθρωπος ότι εσύ ασχολείσαι με πάρα πολλά και φοβάμαι ότι δεν ξέρεις τίποτα. Η βασική εκπαίδευση, έτσι, που... Άρχισε από την ιατρική. Η αλήθεια είναι πήγα στην ιατρική για να γίνω ψυχίατρος. Μου άρεσε πάντα η ιδέα να μιλάω με ανθρώπους, να συμβουλεύω ανθρώπους. Αλλά θεώρησα ότι έπρεπε να πάω σε αυτόν τον δρόμο μέσω της ιατρικής. Την οποία, αν θέλεις, την είχα δει σαν ένα βήμα για να πατήσω να μπορώ να γίνω ψυχίατρος, αλλά την αγάπησα την ιατρική. Δηλαδή, θεωρώ ότι είναι καταπληκτική επιστήμη και... Η ψυχιατρική είναι η πιο δύσκολη ειδικότητα. Εξαρτάται πώς το βλέπεις. Παλιά, δυστυχώς, θεωρούσαν τους ψυχιάτρους τους χειρότερους γιατρούς. Ότι δεν ξέρατε. Καλά, εντάξει, εγώ αυτά τα θεωρώ μύθους, ας πούμε, όπως λένε ότι ο χειρουργός δεν είναι γιατρός, ο αυτός, δηλαδή τι είναι, ας πούμε, ύστερα από τόσα χρόνια σπουδές. Αλλά η ψυχιατρική, ας πούμε, δηλαδή υπάρχει το σύμπτωμα, συγγνώμη, είμαι αδαής, έτσι. Προσπαθώ να καταλάβουν και οι ακροατές θεατές μας, γιατί εδώ βλέπεις ραδιόφωνο και είναι σημαντικό αυτό. Υπάρχει το σύμπτωμα στις άλλες ειδικότητες και υπάρχει και η θέληση του ότι πονάω ρε αδερφέ εδώ και έρχομαι να με θεραπεύσεις. Στην ψυχιατρική συνήθως δεν έχω μια αυτοδιάγνωση, ας πούμε, δεν έχω ένα πράγμα που να με ρεθίσει, δηλαδή λέω εντάξει, να πούμε, πετάω πέτρες, αλλά τέλος πάντων φυσιολογικό το θεωρώ εγώ. Έτσι. Όπως και η παιδιατρική, ας πούμε, δηλαδή δεν μπορείς να συνονοηθείς με τον ασθενή. Στα νεοχνά, ας πούμε, δεν μπορείς να συνοηθείς, ή η κτηνιατρική, έτσι, δεν το ξέρεις, τι να ρωτήσεις, το σκύλο που πονάει, φαντάζεσαι, πας πιο ψαχτά. Από αυτή την έννοια που μιλάς τώρα, η ψυχιατρική είναι μια καταπληκτική ειδικότητα, γιατί μπορεί να μιλάω ο καλός ψυχίατρος με έναν άνθρωπο ο οποίος φαινομενικά λέει αερολογίες, αερολογίες, παράξενα πράγματα κλπ. Και ένας που είναι καλός ψυχίατρος βγάζει άκρη από όλα αυτά και καταλαβαίνει από τι πάσχει αυτός ο άνθρωπος, ποια είναι η καλύτερη θεραπεία. Δηλαδή, αν αντιστρέψουμε για λίγο τους ρόλους και αρχίσεις και ρωτάς εσύ, ας πούμε, κάτι. Έτσι, ας πούμε, παίζεις εσύ το ρόλο του αυτού που παίρνει τη συνέντευξη και εγώ σου δίνω τη συνέντευξη. Και εγώ που θέλω να σε παραπλανήσω και αρχίζω και λέω άρες μάρες κουκουνάρες, επιτρέψτε μου την έκφραση. Θα καταλάβεις αν εμένα μου έχει στρίψει ή όχι, αν το κάνω επίτηδες ή όχι. Θα το καταλάβω, ναι. Θα το καταλάβω. Και αυτό κατά κάποιο τρόπο είναι, ας πούμε, το καταπληκτικό που κάνουν οι πραγματογνώμονες, οι οποίοι ξέρεις όταν πας να δεις κάποιον άνθρωπο που έχει κάνει ένα έγκλημα, ξέρεις τον προτέρων θα σου πει ψέματα ή θα προσπαθήσει να σου πει ψέματα ή να σε παραπλανήσει. Αλλά ένας καλός κλινικός ψυχίατρος δεν μπορεί να παραπλανηθεί, γιατί ξέρει τόσο πολύ καλά ποια είναι η συμπτωματολογία των διαφόρων ψυχικών διαταραχών, που δεν μπορεί να τον παραπλανήσει ο άλλος, όσο διαβασμένος και να είναι. Πάμε να ακούσουμε ένα τραγούδι. Μάνος Λοΐζος, Δήμητρα Γαλάνη, η μέρα εκείνη δεν θα αργήσει.